Πάμε και πάλι στην Ευλαμπία Ρέβη, καθώς Ευλαμπία η κατάσταση εκεί είναι πάρα πάρα πολύ κρίσιμη και το μέτωπο ανεξέλεγκτο. Δεν ξέρω αν έχουν καταφέρει να θέσουν ως ένα βαθμό την κατάσταση υπό έλεγχο εκεί και να μην καεί το σπίτι. Ποια είναι τα νέα δεδομένα? Λοιπόν, το σπίτι που παρακολουθούσαμε νωρίτερα φαίνεται ότι σώθηκε. Δόξα τω Θεώ, δεν μπήκε μέσα η πυρκαγιά. Όμως, άμα προχωρήσετε, πριν από λίγα δευτερόλεπτα πριν συνδεθούμε, έκανε δύο ρήψεις ένα Έριξον από πάνω μας και ένα ελικόπτερο. Έγιναν δύο ρήψεις νερού. Αν προχωρήσουμε εδώ, είμαστε στη συμβολή των οδών Αγίου Δημητρίου και Παπαφλέσσα. Κοιτάξτε την εικόνα πίσω μας. Νομίζω ήταν μια αποθήκη αυτό, που μια επιχείρηση που έχει γίνει στάχτη στο βάθος. Ο Κώστας ο Χατζιαναστασίου είναι ο περατέρ μας, δίνει την εικόνα. Κοιτάξτε εδώ μπροστά μας ακριβώς τι έχει διαδραματιστεί. Βλέπετε τις φωτιές που καίνε, μια επιχείρηση πολύ κοντά είναι και ένα σπίτι. Εδώ είμαστε πάντοτε στην περιοχή των Βρυλισσίων. Άρα είναι μια επιχείρηση Ευλαμπία, για να καταλάβουμε, που έχει τυλιχτεί αυτή τη στιγμή. Αυτό που βλέπουμε είναι επιχείρηση που έχει τυλιχτεί στις φλόγες. Αυτό που βλέπουμε, ναι, στο βάθος είναι μια επιχείρηση που έχει τυλιχτεί στις φλόγες και ακριβώς πιο πίσω είναι ένα σπίτι. Δεν βλέπουμε κάποιον εδώ. Ακούμε όμως τα ελικόπτερα, βλέπετε και το ελικόπτερο στα αριστερά μου. Ενδεχομένως, αυτή είναι όμως η κατάσταση. Και εδώ κοιτάξτε, Κώστα, ακολούθαμε σε παρακαλώ. Εδώ είναι ένα σπίτι, έχει φτάσει ακριβώς στο μαντρότυχο η πυρκαγιά. Δεν βλέπουμε κάποιον μέσα, από εκεί που ήμασταν τουλάχιστον στην Παπαφλέσσα δεν είδαμε. Στα δεξιά μας εδώ είναι ένα σπίτι και εδώ κοιτάξτε αυτή την εικόνα. Δεν ξέρω τι όγκοι είναι αυτοί που καίγονται. Σίγουρα το θερμικό φορτίο που εκπέμπουν είναι εξαιρετικά ισχυρό. Και σίγουρα αυτό το φορτίο που βλέπουμε να καίγεται χρειάζεται αρκετό νερό για να σβήσει. Εμένα μου θυμίζεται τις εικόνες που έχουμε σε περιοχές όπου είναι χωματερή. Φαίνεται πολύ έντονο το θερμικό φορτίο και το αισθανόμαστε, δεν υπάρχει κάποιος εδώ. Και από πίσω, Ευλαμπία, μας λες ότι είναι ένα σπίτι το οποίο προφανώς και κινδυνεύει. Μπορούμε να το διακρίνουμε κι εμείς στο βάθος, έτσι. Και από πίσω. Και από πίσω, Κώστα, πρόσεχε γιατί περνάει κάποιος αξιωματικός της πυροσβεστικής και τις πολιτικές προστασίας. Βλέπετε εδώ και οι συνάδελφοι που προχωρούν προς αυτό το σημείο. Μόνο δημοσιογράφοι είμαστε εδώ. Ακούμε εκρήξεις ταυτόχρονα. Στα αριστερά μας είναι το αστεροσκοπείο στο βάθος, η Πεντέλη. Βλέπετε την κατάσταση. Δεν ξέρω τι φορτίο είναι αυτό, ξαναλέω. Όμως μου θυμίζεται το φορτίο που έχουμε σε χωματερές, που χρειάζεται πάρα πολύ νερό να πέσει, προκειμένου να περιοριστεί αυτή η κατάσταση. Κοιτάξτε εδώ τώρα πόσο ανεξέλεγκτα και είναι αυτά τα μέτωπα. Είναι μια επιχείρηση που έχει καταστραφεί. Βλέπουμε από πίσω και ένα σπίτι. Και εδώ ένα σπίτι ήταν, μάλλον, δεν είμαι σίγουρη, αλλά στο βάθος μπορούμε να δούμε ότι έχει καταστραφεί. Έχει μπει φωτιά μέσα και καίει, γλύφει κάθε γωνιά του σπιτιού, κάθε τοίχο που έχει μείνει όρθιος. Μπορούμε να δούμε. Είναι εικόνες αποκαλυπτικές αυτές, μας μεταδίδεται, Ευλαμπία, αυτή την ώρα. Δηλαδή, είναι η επιχείρηση αυτή τυλιγμένη στις φλόγες. Αυτή τη στιγμή δεν βλέπουμε στο συγκεκριμένο σημείο να επιχειρούν. Φυσικά είναι τόσα πολλά τα μέτωπα. Είδαμε νωρίτερα τις πυροσβεστικές δυνάμεις και τους εθελοντές λίγο πιο κάτω να σώζουν, όπως μας έλεγε, σε ένα σπίτι. Εκεί τα πράγματα είναι εκτός ελέγχου, εκεί που βρίσκεσαι τώρα, μαζί με τον Κώστα τον Χατζιαναστασίου. Δείτε που φυσάει, δείτε που φυσάει και βγαίνω από μπροστά, φυσάει και κοιτάξτε τι συμβαίνει. Φυσάει αυτή τη στιγμή, ρηπές εντάσσεως αρκετών μποφόρ. Κοιτάξτε τι συμβαίνει, ακούμε ελικόπτερα, ακούμε ένα πετσετέλα, αλλά δεν έρχεται εδώ. Δεν έρχεται εδώ, είναι πίσω από τον Κώστα Χατζιαναστασίου. Αλλά αυτή η εικόνα είναι, αν μη τι άλλο, αποκαρδιωτική, αν μη τι άλλο, εξαιρετικά επικίνδυνη, γιατί είναι σπίτια στο βάθος, είναι σπίτια στο βάθος, είναι αυτή η κατάσταση που έχει καταστραφεί ολοσχερός μια επιχείρηση, η κόπη και η στάχτες μια ζωής. Και ακριβώς πίσω είναι σπίτι, ακούμε το Έριξον, το ακούμε, θα κάνει χαμηλή ρήψη νομίζω και πάλι. Είναι ηρωικό αυτό που κάνουν οι πιλότοι των Έριξον και μπορούν άλλωστε και να επιτύχουν τέτοιες ρήψεις στοχευμένες. Αυτά είναι και τα χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου ελικοπτέρου τύπου Έριξον. Για να δούμε την πορεία. Δεν βλέπουμε να κάνει ρήψη. Ενδεχομένως την έκανε νωρίτερα πίσω μας τη ρήψη. Αλλά αυτή η εικόνα νομίζω είναι
σκηνές. Είναι σκηνές αποκάλυψης και πάλι στο ίδιο εργοθεατές. Ένας εθελοντής με ένα κλαδί να προσπαθεί να σβήσει μια εστία. Ενώ εδώ Κώστα ακριβώς πίσω μας. Συγγνώμη Κώστα μου, συγγνώμη που σε ευνηδιάζω έτσι, αλλά αξίζει αυτό το πλάνο εδώ στο δέντρο. Δηλαδή πίσω μας είναι ένα σπίτι που και από μπροστά φαίνεται να κινδυνεύει γιατί βλέπουμε καπνούς. Και ακριβώς εδώ αυτή η εικόνα, παρανάλωμα του πυρός, μια επιχείρηση και κατανοούμε ότι είναι πάρα πολλά τα μέτωπα. Άλλωστε μιλάμε για μια πυρκαγιά που είχε ξεκινήσει από την περιοχή του Βαρνάβα και έχει φτάσει να καίει μέχρι την Καλλιτεχνούπολη. Κατανοούμε το γεγονός ότι μιλάμε για μια πυρκαγιά με ακτίνα πάνω από 40 χιλιόμετρα, αλλά δεν υπάρχει εδώ κάποιος εν πάση περιπτώσει να θέσει έλεγχο. Με βλέπετε να διακόπτεται ο ορμός μου, καθότι είναι ένας κύριος ο οποίος φωνάζει. Είναι με ένα κλαδί, φωνάζει ένας από την πολιτική προστασία που έχει έρθει εδώ στο σημείο και του φωνάζει ότι θα του πέσουν τα καλώδια πάνω του και ότι είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Και νομίζω εδώ η εικόνα αυτή τα λέει όλα από μόνη της. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Η εικόνα αυτή είναι συγκλονιστική, είναι αποκαρδιωτική. Ακριβώς πίσω μας είναι και οι κεραίες. Ακριβώς πίσω από αυτό το σημείο είναι σπίτια. Φυσάει και δείτε. Δεν χρειάζεται να δείξουμε κάτι άλλο. Και πηγαίνει τη φωτιά, Βλαμπία, προς τα σπίτια. Αυτή είναι η φορά. Δηλαδή αυτή την ώρα βλέπουμε ένα λευκό σπίτι, διόροφο, τριόροφο, αν μπορώ να διακρίνω καλά, με τη φωτιά, με την ένταση του ανέμου, με τη μανία του ανέμου. Που, αν υποθέσουμε ότι έχουμε 7 με 8 μποφόρ τώρα, καταλαβαίνουμε ποιο είναι το μικροκλίμα. Εσύ το ζεις μαζί με τον Κώστα Χατζιαναστασίου από κοντά. Το μικροκλίμα το οποίο δημιουργείται αυτή την ώρα και καταλαβαίνουμε. Δείτε. Λοιπόν, στα δεξιά μου είναι αυτό που περιγράφεται. Πίσω ακριβώς είναι το σπίτι. Ακούμε σιρήνες αυτή τη στιγμή. Τη πυροσβεστική είναι η σιρήνη, όχι τη αστυνομία. Και στα αριστερά μου είναι αυτή η εικόνα. Και πάλι ένα σπίτι και πάλι ένα οικόπεδο, φλεγόμενη κατάσταση, είναι κόλαση αυτό που καταγράφουμε εδώ. Ελπίζουμε, ακούμε κρίξεις, ξαναλέω, ακούμε και τις σιρήνες. Είναι μάντρα με ξύλα αυτό εδώ που καίγεται. Α, μάντρα με ξύλα είναι τελικά. Μια πηγή μου. Είναι η μάντρα με ξύλα, νομίζω που σας είπα νωρίτερα ότι καίγεται σύμφωνα με πηγές μου στην οδό Μακριάνη. Αν είμαστε εδώ, ναι, νομίζω εδώ είμαστε. Είναι μια μάντρα με ξύλα και γι' αυτό είναι και τέτοιο το φορτίο. Δείτε και το πετσετέλε πάνω ψηλά. Άλλη μια ρήψη που είχα κάνει. Είμαστε στα χειρότερα, ακούμε από την πολιτική προστασία έναν εκπρόσωπο που προφανώς δεν θα τον δείξουμε. Βλέπετε το πετσετέλ, πόσο χαμηλή ρήψη κάνει, πάρα πολύ κοντά στα καλώδια, με τις φορές του ανέμου να δυσχεραίνουν το έργο της κατάστασης. Κοιτάξτε πόσο χαμηλά κατεβαίνει επικίνδυνο το Έριξον. Και αυτό είναι. Αυτό το ελικόπτερο είναι το ιδανικό ελικόπτερο για να κάνει τέτοιου είδους ελιγμούς, γιατί διαθέτει και αυτή τη φυσούνα, όπως μπορούμε να την πούμε απλοϊκά, και γι' αυτό μπορεί να κάνει στοχευμένες ρήψεις σε συγκεκριμένα σημεία. Βλέπουμε και το κινητοποίηση από τον Προεδρικό Σώμα, πηγαίνουν αλλού. Ακούμε πάμε να φωνάζουν. Δεν ξέρουμε πού πάνε, αλλά ξέρουμε ότι αυτή η κατάσταση εδώ είναι πολύ ιδιάζουσα και δεν φαίνεται αυτό το φορτίο να σταματά. Το θερμικό με τίποτα θα καεί και θα καίει για ώρες αν δεν πέσουν εδώ όγκοι νερού. Όγκοι νερού που αυτή τη στιγμή είναι πολύ πολύτιμη για άλλες περιοχές. Και για άλλα σημεία ακούμε και κρίξεις ταυτόχρονα. Ξαναλέμε αυτό που βλέπουμε σύμφωνα με πληροφορίες μας. Είναι μία μάντρα που καίγεται, μία μάντρα με ξύλα που καίγεται, γι' αυτό και το θερμικό φορτίο είναι τόσο έντονο. Και εδώ στο βάθος πάλι νέες εστίες φωτιάς που ξεπηδούν. Και είμαστε εμείς και δύο συνεργοί ακόμη εξαιρετικών συναδέλφων. Σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο βλέπω πυροσβεστική στο βάθος πίσω από το κτίριο Εύα, αν μας μπορεί ο Κώστας, και να σας πω ότι εδώ δεν ξέρω πόση ώρα θα έχουμε ακόμα μπαταρία. Αλλά πίσω ακριβώς από το σπίτι Εύα, το διόροφο που έλεγες, βλέπουμε φωτάκια της πυροσβεστικής και μόλις έφτασε και ένα όχημα της πυροσβεστικής εδώ. Κοιτάξτε πώς περνούν από το σημείο. Προφανώς πηγαίνουν μπροστά να ενισχύσουν. Ίσως έχουν μια εικόνα που εμείς δεν την έχουμε. Άλλωστε, αν μιλούσαμε στη γλώσσα των πυροσβεστών, εδώ ξαναλέω, είναι ένας όγκος από ξύλα που έχει πάρει φωτιά και χρειάζεται
πάρα πολύ όγκος νερού να πέσει πάνω σε αυτά τα ξύλα, ούτως ώστε να καμφθεί το θερμικό τους φορτίο. Και είναι προφανές, Ευλαμπία, τώρα πως είναι πάρα πολύ κρίσιμες οι επόμενες ώρες και η επιχείρηση που θα κάνουν οι πυροσβέστες, βλέπω, αν μπορώ να διακρίνω καλά, πως το πυροσβεστικό όχημα κάνει όπισθεν, ίσως για να επιχειρήσουν στο σημείο και να ρίξουν νερό όσο νερό χρειάζεται, προκειμένου να περιοριστεί αυτό το μέτωπο σε αυτή την επιχείρηση ξυλίας, γιατί καταλαβαίνουμε ότι αν αυτό δεν περιοριστεί, διότι οι άνεμοι δεν πρόκειται να πέσουν σε καμία περίπτωση, καταλαβαίνουμε πόσο μπορεί να γίνει αυτό επικίνδυνο και να κινδυνεύσουν ακόμα περισσότερο να επεκταθεί η φωτιά και να πάρει ανεξέλεκτες, ακόμα πιο ανεξέλεκτες διαστάσεις. Να δούμε τι θα κάνουν, γιατί εκεί από το σημείο που σταμάτησαν και κοντοστάθηκε το όχημα της πυροσβεστικής είναι μια κολόνα ρεύματος η οποία έχει τυλιχθεί στις φλόγες και είναι έτοιμη να φύγει, να πέσει. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα ήταν ασφαλές το μονοπάτι αυτό να το περάσουν, γιατί κοιτάξτε πώς οι γλώσσες της φωτιάς ξεπηδούν και καθώς φυσάει μπαίνουν μέσα στο δρόμο. Να δούμε τώρα τι θα κάνουν, ακούμε και το Έριξον. Είναι ένα πεδίο εδώ πάρα πολύ ιδιαίτερο αυτό που βρισκόμαστε, με καμένες περιουσίες, με πολύ μεγάλες προσπάθειες. Ξανά το Έριξον στα δεξιά μου κάνει μια πολύ χαμηλή ρήψη, αλλά σας ξαναλέω. Είναι αυτού του τύπου τα ελικόπτερα που έχουν αυτό τον τράκτορα και έτσι μπορούν να κάνουν αυτούς τους ελιγμούς και να κάνουν στοχευμένες ρήψεις, πάντοτε σε συνεννόηση με το συντονιστικό κέντρο και το ελικόπτερο που συντονίζει. Εδώ δεν ξέρω, ακούμε κρίξεις στο βάθος και μαύρο καπνό. Και ένα ελικόπτερο. Και η πυροσβεστική κάνει όχι. Κάνει όπισθεν ξαφνικά. Βλέπετε μαύρο καπνό. Ακούσαμε κρίξεις. Δεν ξέρω τι ήταν εκεί, αλλά ξέρω ότι αυτή η φωτιά γίνεται πάρα πολύ μεγάλη. Και στο βάθος, δεν ξέρω αν αυτό είναι φωτιά που βλέπουμε, μια αντανάκλαση του ηλίου. Αλλά εδώ πάντως η κατάσταση φαίνεται να δυσκολεύει. Και ξαναλέμε, Εύα, όπως σωστά είπες, πίσω είναι και σπίτια. Θα σε βρούμε πάλι στη συνέχεια. Θα μένουμε συνεχώς συνδεδεμένοι μαζί σου.